θεραπεία. Πολύ σημαντικό. Να το τονίσουμε, έτσι. Αν υπήρχε μάσκαρα, συγγνώμη. Ναι, παρακαλώ. Κάνουμε τις κινήσεις όπως ακριβώς βάφουμε τις λιφαρίδες. Ανά, δείτε το κι αυτό. Έτσι. Και ανοίγουμε και το μάτι. Ανοίγουμε και μετά. Αν είχε μαχιάζ. Εάν δεν είχε, κάνουμε. Μαντημένες τις λιφαρίδες που τους κάνουν άλλα προϊόντα. Μπράβο. Κάτι που δεν το ξέραμε αυτό. Έτσι. Κυκλικές ανωδικές κινήσεις, απευθείας επάνω στο δέρμα, όχι στο βαμβάκι και στη συνέχεια στο πρόσωπο, και προϊόν κάνουμε και αποτέλεσμα δεν έχουμε.